Κυρίες και κύριοι, καλό σας μεσημέρι. Φουλ επίθεση εδώ στο Λίμπερο, όπως κάθε μέρα από τις 2 μέχρι τις 3. Θα είμαστε παρέα για μία ώρα με την επικαιρότητα και σχόλια, ειδήσεις, ρεπορτάζ και ό,τι θέλετε να ξέρετε στη διάρκεια της μεγάλης εβδομάδας που θα ήταν τελείως διαφορετική εάν και εφόσον το πρωτάθλημα στη χώρα, στην Πανανία, εδώ την Ελλαδίτσα, κρινόταν στους αγωνιστικούς χώρους και όχι στις δικαστικές αίθουσες και από τους διαιτητές που ελέγχει η παράγκα του Θωμά Μητρόπουλου και των υπολείπων στενών συνεργατών του Δημήτρη Μελισσανίδη. Το γιατί επέτρεψε ο ΠΑΟΚ να συμβεί είναι μια μεγάλη συζήτηση, η οποία όμως θα πρέπει να γίνει στο τέλος της περίοδου, έτσι ώστε να διορθωθούν τυχόν παραλήψεις ή και λάθη. Είναι πολύ μεγάλη κουβέντα. Δεν αναλύεται σε μία εκπομπή και σίγουρα όχι τώρα. Τώρα πάω και έχει να δώσει 3 αγώνες. Τον αγώνα στην Εφέσεων και στο διαιτητικό ενδεχομένως δικαστήριο. Έχω πει ότι δεν περιμένω τίποτε να συμβεί, να αλλάξει. Έχει να δώσει μια μάχη να βγει δεύτερος, εάν οι δικαστές και οι διαιτητές αποφασίσουν να διορίσουν μαζί με την κυβέρνηση, τον κύριο Φλαμπουράρη και τον κύριο Κοντονή, αν έχουν αποφασίσει να διορίσουν χωρίς ΑΣΕΠ την ΑΕΚ πρωταθλήτρια, δεν μπορείς να κάνεις κάτι, δεν μπορεί κανείς να κάνει κάτι. Τι να κάνεις. Όταν διορίζουν κάποιον κάπου, τι να πας εσύ, να πας να πεις όχι, βγάλτε αυτό, βάλτε εμένα. Όχι, καταρχήν δεν θέλεις. Λοιπόν, αν μήνυος έχει η κατάσταση, που αυτό πιστεύω ότι θα γίνει, μακάρι να κάνω λάθος. Μακάρι να κάνω λάθος. Που έχει να δώσει 2 μάχες. Τη μάχη των εντυπώσεων και της ηθικής του δικαίωσης, αν δεν υπάρξει ουσιαστική δικαίωση, τη μάχη της δεύτερης θέσης, την οποία κερδίζει από τον Ολυμπιακό, που παρά το σπρόξιμο και την αφαίρεση βαθμών από τον ΠΑΟΚ τον έχει καβαλήσει, και τη μάχη της κατάκτησης του κυπέλλου Ελλάδας. Τίποτε δεν τελείωσε. Η χρονιά είναι σε εξέλιξη και ο ΠΑΟΚ μαζί με τον οργανισμό του, η ομάδα και ο οργανισμός, πρέπει να μείνουν στις επάλξεις για να κερδίσουν τις μάχες των εντυπώσεων που θα είναι μεγάλες. Τι να τις κάνω τις εντυπώσεις, θα αναρωτηθεί κάποιος, όταν μου κλέψαν ή μου κλέβουν το πρωτάθλημα. Δεν τελειώνει η ζωή φέτος. Ξέρω τι αισθάνεστε πάρα πολύ καλά. Η ζωή δεν τελειώνει φέτος. Αν το κλέψουν, το κλέψανε. Θα μείνει το κλεμμένο. Αυτό θα μείνει. Το χάρτινο, το πέτσινο, το λερωμένο του Μπαρμπαθωμά του Μητρόπουλου. Έτσι θα μείνει στην ιστορία. Χειρότερο από του Βάλνερ, δήλωσε ο Βάλνερ σε συνέντευξή του. Είναι χειρότερη η αδικία που γίνεται εις βάρος του ΠΑΟΚ από αυτή που έγινε εις βάρος της ΑΕΚ τότε. Ο Βάλνερ το είπε, δεν τα λέω εγώ. Από την Αυστρία ο Βάλνερ. Φουλ επίθεση. Είμαστε εδώ με τους τόνους υψηλούς, γιατί όταν έχεις να αντιμετωπίσεις μια κλοπή, όταν μπαίνουν στο σπίτι σου επανειλημμένα και σε κλέβουν, δεν μπορεί να κάθεσαι και να τους παρακολουθείς. Να ευχηθώ με όλη μου την ψυχή στον 52χρονο επιχειρηματία που χαροπαλεύει στην Αθήνα από αυτό που συνέβη στο σπίτι του να τα καταφέρει, και να επισημάνω στους κρατούντες ότι η κατάσταση αρχίζει και ξεφεύγει σε όλα τα επίπεδα. Στην πολιτεία αναφέρομαι, στην κυβέρνηση. Αντιδράστε. Ο κύριος Τόσκας είπε ότι είμαστε παράδεισος. Δεν ξέρω πού ζει ο κύριος Τόσκας. Κάποιος σύμβουλός του ας του δείξει που ζει. Ας τον πάει μια βόλτα, να δει τι γίνεται. Δεν είναι το θέμα μας αυτό. Έχουμε τον καλό συνάδελφο, φίλο, τον Γιώργο τον Κουβεντίδη. Καλό μεσημέρι. Καλό μεσημέρι, Κώστα. Καλή μεγάλη εβδομάδα. Επίσης σε όλους. Σε όλο τον κόσμο. Πόσο διαφορετική θα ήταν αν δικαστές και διαιτητές δεν αποφάσιζαν
να κλέψουν από τον ΠΑΟΚ για να χαρίσουν στην ΑΕΚ το πρωτάθλημα. Θα ήταν διαφορετική για τους φίλους του ΠΑΟΚ. Αυτό είναι αλήθεια. Για όλους, για όλο το ποδόσφαιρο θα ήταν διαφορετική. Καλά, όλο το ποδόσφαιρο. Εντάξει. Ο καθένας κοιτάει το συμφέρον του. Λογικό. Για τον ΠΑΟΚ τώρα, για τον ΠΑΟΚ η μεγάλη εβδομάδα κρατάει περισσότερο. Μήνας και βάλε. Ο μήνας των παθών, ε. Ναι. Ο μήνας των παθών. Είναι συγκλονιστικό το πώς τα φέρνει η ζωή να κερδίζει η ΑΕΚ τον Παναθηναϊκό με γκολ που πέτυχε ο ΠΑΟΚ κόντρα στην ΑΕΚ στην Τούμπα και δεν μέτρησε και έκρινε ένα πρωτάθλημα. Κοίταξε, επειδή ποιος... θέλω να είμαι δίκαιος. Να είσαι δίκαιος. Να είσαι. Εσύ πάντα θέλεις να είσαι δίκαιος. Εμείς εσύ είμαστε άδικοι. Συνέχισε. Το δεύτερο γκολ της ΑΕΚ είναι 100% κανονικό. Δεν υπάρχει ψάχη. Είναι ο ορισμός του ότι ο παίκτης είναι εκεί, αλλά δεν συμμετέχει πουθενά. Ποιος είπε ότι συμμετέχει, είπα εγώ ότι δεν είπα αυτό. Λέω, πώς τα έφερε η ζωή. Καλά, ναι. Εντάξει, αυτό το γκολ της ΑΕΚ λοιπόν είναι 100% κανονικό. Για μένα και το γκολ του Βάρα είναι κανονικό. Για μένα. Για τον κανονισμό είναι κανονικό. Ναι. Γιατί ο κανονισμός λέει ότι ο παίκτης είναι offside αν προσπαθήσει να παίξει την μπάλα. Αυτό που έκανε ο Βαρέλα, ο Μαουρίτσιο, στον γκολ του Βαρέλα στην Τρίπολη και σωστά τον γκολ ακυρώθηκε εκείνο. Αν ο παίκτης λοιπόν που είναι εκτεθειμένος προσπαθεί να παίξει την μπάλα ή επηρεάζει την ικανότητα του αμυντικού να παίξει την μπάλα. Σε αυτό το γκολ λοιπόν του Βαρέλα ο Μαουρίτσιο δεν κάνει τίποτα από τα δύο. Ούτε επιχειρεί να παίξει την μπάλα, ούτε επηρεάζει τη δυνατότητα του Μπάρκα να αποκρούσει. Γιατί είναι πια φανερό ότι ο Μαουρίτσιο προσπαθεί απλώς να αποφύγει την μπάλα. Όχι να την παίξει. Άρα λοιπόν ούτε αυτό το γκολ ήταν αντικανονικό, ήταν κανονικό. Mm. Απλά κάνω το διαχωρισμό γιατί στην περίπτωση του Χρυστοδουλόπουλου δεν κάνει τίποτα. Εντάξει, είναι μέσα στο αγωνιστικό χώρο, δηλαδή δεν είναι αυτό που λένε ότι είναι μέσα στην εστία, είναι εντός των γραμμών, αλλά δεν κάνει προσπάθεια να παίξει την μπάλα. Και τα δύο γκολ νομίζω πως είναι κανονικότατα. Το ένα γκολ μέτρησε κανονικά, το άλλο γκολ ακυρώθηκε με ό,τι αυτό συνεπάγεται. Με goal, ό,τι ακολούθησε. Ναι, το άλλο γκολ ακυρώθηκε γιατί ορίστηκε διαιτητής ο Κομίνης που στο χώρο της διαιτησίας όλοι ξέρουν προς τα που αληθορίζει. Έβαλαν βοηθό τον Ποντίκη που δεν είναι καν διεθνής. Εγώ δεν έχω δει σε ντέρμπι, δεν θυμάμαι να βάζουν μη διεθνείς διαιτητές και βοηθούς. Και ήταν τέταρτος ο Στυλιαράς, ο οποίος είναι γνωστό ότι είναι από την Τολοκαρνανία μια ένωση η οποία είναι ΑΕΚ. Εντάξει τώρα, τι να κάνουμε. Αυτά συνέβησαν. ΑΕΚ. Τι είναι, Ολυμπιακός Βόλου. Με αφήνεις με το στόμα ανοιχτό. Κάτσε να το κλείσω, μην μπει κανένα μίγα. Συγγνώμη. Ναι, φαντάζομαι τώρα με το στόμα ανοιχτό τώρα. Απρίλης και άρχισαν να βγαίνουν και οι μύγες. Έχει και κουνούπια τώρα, κλείστο, ναι. Ανήκει στην ΑΕΚ. Ο Στυλιάρας είναι... Στυλιάρα. Ήταν ο τέταρτος διαιτητής στο ΠΑΟ ΚΑΕΚ. Είναι αυτός που την έβγαλε έτσι στα ψηλά. Είναι ο κύριος... είναι ο κύριος που πει στην ενδοεπικοινωνία είπε σε Ποντίκη και Κομίνη που πάτε ωραία. Που πάτε ωραία. Γεμάτε πίσω. Αυτός είναι. Που πάτε παλικάρια. Έτσι λένε. Έτσι λένε. Ξέρω εγώ. Mm. Κάποιοι στην Πρέβεζα αυτό λένε, ότι ο Στυλιαράς είπε στους διαιτητές. Το Λεβέντι. Στην Πρέβεζα το λένε, δεν ξέρω στην αν το λέει κι αλλού. Στην Πρέβεζα. Ο Στυλιαράς την έβγαλε πολύ... Ναι. Ναι. Στην Πούδρα. Ναι, έτσι όπως το λες. Τελοκαρνανίας. Τελοκαρνανία... ΑΕΚ. Φύλλα προσκύμενη στην ΑΕΚ τέλος πάντων. Η διοίκηση της Ένωσης. Συμβαίνουν αυτά. Καμιά φορά μπορεί να συμβαίνουν κιόλας, να ξέρεις. Μπράβο. Μετά λένε γιατί ακυρώθηκε τον γκολ του Βαρέλα. Τι αμετρούσε.
Όχι, για μένα δεν θα έπρεπε να μετρήσει. Γιατί να μετρήσει? Καταρχήν, να μετρήσει καταρχήν, ένα γκολ που δίνει πρωτάθλημα. Έχω την εντύπωση ότι μετά το 85, σύμφωνα με τους νέους κανονισμούς της FIFA, δεν δικαιούνται οι ομάδες να σκοράρουν. Μόνο μπορούν να παίζουν. Εντάξει, ανάλογα τις ομάδες. Καμιά φορά και πριν δεν δικαιούνται να σκοράρουν. Απλά σε αυτόν τον αγώνα δεν έτυχε να σκοράρουν πιο πριν. Ναι. Για να δούμε αν δικαιούνται ή όχι. Ναι. Δηλαδή, να σκοράρει πιο πριν, να δούμε αν δικαιούνται ή όχι. Και να δούμε και τι μπορεί να γίνει για να σκοράρει και ο άλλος μετά. Εντάξει, κατόπιν εορτής βέβαια τώρα θα μου πεις. Και δίκιο θα έχεις. Αλλά... είναι ωραίο αυτό το αστείο ότι ο ΠΑΟΚ πήρε την ΕΠΟ. Τι πήρε? Ο ΠΑΟΚ την καθάρισε την ΕΠΟ. Την καθάρισε την ΕΠΟ. Βοηθώντας στην κατεύθυνση εκλογής ανθρώπων οι οποίοι δεν έχουν καμία σχέση με το παλιό καθεστώς, αλλά δεν υπολόγισε ότι καμία σχέση, τώρα μην το δένεις και κόμπο, δεν εξαφανίστηκαν τα πάντα. Όχι, όχι, ούτε απολύμανση. Θα σου πω. Ο ΠΑΟΚ δέχτηκε να είναι ο Δέδες μέσα στην ΕΠΟ. Δέχτηκε να υπάρχει, όχι μόνο ανέχτηκε την παρουσία του Γιαννάκη του Παπαδόπουλου. Ανέχτηκε την παρουσία του Θωμά του Μητρόπουλου. Όχι μέσα στην ΕΠΟ, στα πέριξ της ΕΠΟ. Άνθρωποι οι οποίοι επηρεάζουν τη διαιτησία. Και το μεγαλύτερο πρόβλημα του ΠΑΟΚ, το μεγαλύτερο λάθος είναι ότι δεν έκανε την επανάσταση να μην μείνει κανένα υπόλοιπο παράγκας διαιτητικής στους πίνακες. Να ξεκινήσει το φετινό πρωτάθλημα, δηλαδή αυτό που διανύουμε, με νέα πρόσωπα, χωρίς τους Μάνταλους, τους Καλογερόπουλους, τους Αρετόπουλους, τους Κομίνιδες, τους Ποντίκηδες, τους Στυλιάρες. Αυτό, βέβαια, δεν ξέρω πώς θα μπορούσε να το πετύχει. Γιατί εκεί κρίθηκαν όλα. Αν ο Αρετόπουλος έκανε τη δουλειά του στο ΠΑΟΚ Ολυμπιακός και έλεγε «Πού πάτε κύριε, πού πάτε, ελάτε εδώ να παίξετε». Ή να συντάξει στο φύλλο αγώνα ότι έφυγε ο Ολυμπιακός χωρίς την έγκρισή μου, την πραγματικότητα. Κοίταξε, αν σε αυτά τα παιχνίδια είχαν οριστεί διαιτητές άλλοι, μπορεί να ήταν διαφορετική εξέλιξη των πραγμάτων. Όχι μπορεί, θα ήταν. Όρισαν το Σιδηρόπουλο στην Τρίπολη για να μην είναι στο ΠΑΟ ΚΑΕΚ. Βέβαια, γιατί τώρα να σου πω κάτι, αν έβαζαν το Σιδηρόπουλο στο ΠΑΟ Ολυμπιακός, υπήρχε ενδεχόμενο να γίνει αυτό το πράγμα? Όχι. Να τον κάνει ό,τι θέλει δηλαδή ο Ολυμπιακός. Αν είχαν βάλει το Σιδηρόπουλο ή τον Παπαπέτρου στο ΠΑΟ ΚΑΕΚ, τον Παπαδόπουλο ακόμη, θα μπορούσαν να οδηγήσουν τα πράγματα εκεί που ήθελαν άνθρωποι της ΑΕΚ και να πούνε ότι εμείς δεν παίζουμε, κάντε ό,τι νομίζετε. Αλλά στο φύλλο αγώνα γράψτε ότι είμαστε τρομοκρατημένοι. Δεν νομίζω να μπορούσαν. Με τον Κομίνη φαίνεται ότι αυτό ήταν εφικτό. Να γραφτεί τέτοιο φύλλο αγώνα. Είναι, να σου πω κάτι, δηλαδή συζητάμε. Είναι αποδεδειγμένο ότι ο Κομίνης σφύριξε εντός των αποδητηρίων να βγουν οι ομάδες να παίξουν. Σφύριξε, το αποδεδειγμένο. Ναι, δεν το δέχτηκε ο κύριος Καποδιστρίας όμως. Ναι, το δηλώνουν ποδοσφαιριστές. Το δήλωσε, το παραδέχθηκε και ο Κονέ στην κάμερα της ΕΡΤ. Αλλά στο φύλλο αγώνα ο Κομίνης λέει ψέματα. Και στις απαντήσεις που έστειλε μετά στην Επιτροπή, καταθέτει πάλι ψέματα και μάλιστα και ενόρκως καταθέτει ψέματα. Δηλαδή με αυτά κανένας ασχολείται. Δηλαδή η δικαιοσύνη πού είναι? Η ποια? Αυτή η δικαιοσύνη. Υπάρχει δικαιοσύνη. Πού είναι? Υπάρχει δικαιοσύνη? Ένα μόνο, τώρα μην το ισοπεδώνουμε όλα. Γιατί να μην το ισοπεδώσω, ρε Γιώργο? Το ισοπέδωσα εγώ, η Σκολαρίκη το ισοπέδωσε. Η Σκολαρίκη ισοπαίδωσε τη δικαιοσύνη όταν πήρε ένα υπόμνημα 50 σελίδων και σε λίγες ώρες έβγαλε απόφαση. Πότε το διάβασε? Πότε το σκάναρε? Ενδεχομένως ποτέ. Ούτε τις τελευταίες τεχνολογίες υπολογιστής δεν μπορεί να σκανάρει 50 σελίδες. Και το σκάναρε η Σκολαρίκη και έβγαλε απόφαση. Εγώ ισοπεδώνω τη δικαιοσύνη. Οι λειτουργοί της την ισοπεδώνουν. Ο Κομίνης είναι de facto ψεύτης. Ενώ ο Αρετόπουλος δεν είναι. Έχει καταθέσει ψέματα ενόρκως. Ασχολείται κανένας? Ο Κομίνης λέει αυτά που λέει.
αλλά τα γεγονότα είναι διαφορετικά. Δηλαδή ο Κομίνης λέει ότι έδειξα offside και μετά σέντρα. Και οι εικόνες δείχνουν το αντίθετο. Και μέσα από δυτήρια, και μέσα από δυτήρια αυτά που συνέβησαν είναι διαφορετικά. Υπάρχουν επίσημες δηλώσεις ποδοσφαιριστών. Ακόμα και του Κονέ, της ΑΕΚ. Αυτά αγνοούνται και ο Κομίνης καταθέτει ενόρκως άλλα πράγματα. Ψέματα. Και ξέρεις, το εξωφρενικό είναι, το συζητούσαμε χθες με τον Λάκη Σιμεφορίδη στο TV Μακεδονία, στην εκπομπή της Δευτέρας, που ήμασταν και δύο καλεσμένοι. Ναι. Και είπε κάτι σωστό ο άνθρωπος που όσοι είδαν το σκεπτικό της απόφασης Καποδίστρια, δηλαδή του σηκώθηκε η τρίχα. Ο Καποδίστριας, στο σκεπτικό που είναι πολλές σελίδες, έκανα και τις διάβασα, αναφέρει τις δηλώσεις του Κονέ στην κάμερα της ΕΡΤ. Ναι. Και του Χιμένεθ. Σωστό. Στην Ισπανία, και βεβαίως οι δηλώσεις αυτές δεν έγιναν θερμό. Έγιναν με ηρεμία. Άλλωστε βλέπουμε τον Κονέ στην τηλεόραση να πιάνει το κεφάλι του και να γελάει και να κάνει και πλακίτσα. Και ο Χιμένεθ μίλησε νομίζω το επόμενο πρωί στην Ισπανία, άρα είχε περάσει και η ένταση. Ο Κονέ λοιπόν είπε, τώρα είναι κουραστικό, αλλά πρέπει να καταλάβει ποια τι είναι κουραστικό, να λέμε τα πράγματα με το όνομα. Παίχτηκε ένα θέατρο με τη συμμετοχή πολλών ηθοποιών. Ο Κονέ λοιπόν δήλωσε ότι μας είπε ο διαιτητής να βγούμε να παίξουμε, αλλά έχει περάσει μια μισή ώρα. Μετά από τόση ώρα να παίξουν 5 λεπτά. Να σε ρωτήσουν, Κονέ, πόσο θα παίξετε και πότε. Ο Κονέ λοιπόν παραδέχεται ότι ο Κομίνης είπε να βγουν να παίξουν και η ΑΕΚ αρνήθηκε. Ο Χιμένεθ δήλωσε στην Ισπανία ότι μας είπε ο Πρόεδρος να φύγουμε. Καλά, εσείς τρομοκρατηθήκατε και σας είπαν από την Αθήνα να φύγετε. Δηλαδή, αυτά λοιπόν αναφέρονται στο σκεπτικό της απόφασης, γιατί είναι στοιχεία της, ας το πούμε, δικογραφίας. Αλλά ο αθλητικός δικαστής λέει ότι αυτές οι δηλώσεις του Κονέ και του Χιμένεθ ουδόλως ανατρέπουν τα περιστατικά τα οποία καταγράφηκαν νωρίτερα. Μα ό,τι καταγράφηκε νωρίτερα. Ποιος αμφιβάλλει γι' αυτό, βεβαίως, ναι. Ορίστε. Ποιος αμφιβάλλει γι' αυτό. Φυσικά, υπήρξαν γεγονότα που καταγράφηκαν νωρίτερα. Ναι, ουδόλως ανατρέπει, θέλει να πει, το ότι ήταν τρομοκρατημένοι παίκτες της ΑΕΚ. Και ότι ο Κομίνης δεν ζήτησε να βγουν να παίξουν. Μα πώς δεν το ανατρέπει αυτό, αφού ο Κονέ δηλώνει το αντίθετο. Όταν την επόμενη μέρα προπονητής λέει στην Ισπανία ότι μας είπε ο πρόεδρος να φύγουμε, πώς δεν το ανατρέπει το ότι εσείς ήταν τρομοκρατημένοι. Δηλαδή αν είσαι τρομοκρατημένος θα περιμένεις να σου πούνε από την Αθήνα φύγε, δεν φεύγεις. Ο Χιμένεθ δεν είπε ότι αποφασίσαμε ότι δεν μπορούμε να παίξουμε. Μας είπε ο πρόεδρος να φύγουμε, είπε ο Χιμένεθ. Δηλαδή και αυτό που χθες είπε ο Λάκης ο Σιμεφορίδης και στην ουσία αυτό ας κρατήσουμε. Είναι ότι αν γίνονταν μια ας την πούμε δίκη, γιατί στην ουσία δίκη είναι, βλέποντας τα πραγματικά περιστατικά, χωρίς να λαμβάνει κανείς υπόψη την ατμόσφαιρα την περιεραίουσα, δεν υπάρχει περίπτωση να μην δικαιωθεί ο ΠΑΟΚ. Και δικαίωση για τον ΠΑΟΚ είναι είτε να συνεχιστεί ο αγώνας από το σημείο που διακόπηκε, είτε να επαναληφθεί. Για να μην πάμε στο σενάριο του μηδενισμού της ΑΕΚ. Αν η ΑΕΚ έφυγε από το γήπεδο ανέτεια. Αν λοιπόν από το γήπεδο έφυγε ανέτεια η ΑΕΚ, αυτή μηδενίζεται. Αλλά θα μπορούσε ένας δικαστής να βγάλει μια απόφαση και να πει ότι έγινε ένα λάθος, δεν υπάρχει υπαίτηση για τη μη συνέχιση του αγώνα, να ξαναγίνει το παιχνίδι. Με τα στοιχεία που υπάρχουν... Να ξαναγίνει το παιχνίδι. Ναι, με τα στοιχεία. Να ξαναγίνει το παιχνίδι. Δηλαδή πρέπει να το παίξουν από το σημείο του γκολ με τις καθυστερήσεις και να τελειώσει. Αυτό δεν είναι δικαιοσύνη. Δικαιοσύνη... Για τον ΠΑΟΚ δικαιοσύνη είναι να δεχτούν να παίξουν μαζί του. Ας είναι και από την αρχή. Μόνο... Και αυτό δικαιοσύνη. Ναι. Γιατί δεν παίζουν με τον ΠΑΟΚ. Δεν παίζουν, όχι. Ο Ατρόμητος έπαιξε όμως. Εκεί έχασε ο Φουκάρας, τι κατάλαβε. Έδειξε πιο άντρας
με την ευρύτερη έννοια από τον Ολυμπιακό και την ΑΕΚ. Δύο σωματεία που λέρωσαν την ιστορία τους, κυριολεκτό, αρνούμενοι να αγωνιστούν. Ο Μέν Ολυμπιακός από το ξεκίνημα, η ΔΕ ΑΕΚ μόλις έφαγε τον γκολ. Δεν θα ξεχάσω ποτέ την εικόνα του Μπάρκα να χτυπιέται κάτω γιατί δέχτηκε τον γκολ. Καμιά διαμαρτυρία. Και μετά να πανηγυρίζει. Μετά να πανηγυρίζει, ναι. Κοίταξε, εγώ αυτό που είπα και χθες σε αυτή την εκπομπή που ήμουν καλεσμένος και το λέω και τώρα, δεν έχω θέμα. Αυτή η ιστορία και την ΑΕΚ βλάπτει πραγματικά. Άλλο αν εκεί τώρα το βλέπουν έτσι κοντόφθαλμα και θέλουν να προσθέσουν έναν τίτλο ακόμα στη συλλογή τους. Και αυτούς τους βλάπτει, γιατί όπως με τον Ολυμπιακό μετά από 10 χρόνια συζητάμε για την υπόθεση Βάλνερ και για την ΑΕΚ μετά από 2-3 χρόνια, 10-15, θα συζητάνε το πρωτάθλημα το χάρτινο, για το οποίο για να το πάρει δεν αρκούσε ένα περιστατικό Βάλνερ, χρειάζονταν δυο περιστατικά για να το πάρει. Δυο αγώνες δεν έγιναν, δυο θεατρικές παραστάσεις παίχτηκαν για να το χάσει και να το πάρει η άλλη. Δηλαδή όσα χρόνια και να περάσουν, αυτή η στάμπα δεν θα σβήσει πάνω από αυτό το πρωτάθλημα το χάρτινο, το λερωμένο που κρύθηκε στα χαρτιά, τέλος πάντων, γιατί ό,τι και να λένε, εκεί κρίθηκε. Η ΑΕΚ έχει σήμερα στη βαθμολογία μετά και την απόφαση πρωτόδικη 60 βαθμούς. Στο γήπεδο 57 έχει πάρει. Δεν πήρε 60. Πώς έχει 60. Έχει 57. Και ο ΠΑΟΚ στο γήπεδο δεν έχασε... Ο ΠΑΟΚ δεν έχει 52 στο γήπεδο. Έχει τουλάχιστον 55 χωρίς να παίξει δύο αγώνες. Είναι ξεκάθαρο λοιπόν ότι ο τίτλος κρίνεται στα χαρτιά, σε δικαστικές αίθουσες. Αυτό δεν σβήνει. Δηλαδή όσο και να προσπαθείς να πείσεις τώρα το κοινό ότι είσαι η καλύτερη ομάδα, το παίρνεις δίκαια και δεν φταίς εσύ αν οι άλλοι είναι παραβάτες, αυτό δεν αλλάζει την πραγματικότητα. Η πραγματικότητα είναι μία. Το πρωτάθλημα αυτό ποιος έχει τους έκανε παραβάτες τους άλλους. Ναι, θέλω να σου πω τώρα ποια είναι η ρητορική της ΑΕΚ και η δικαίωμά της. Απλά δεν αλλάζει. Το αφήγημα της ΑΕΚ είναι αστείο, Γιώργο. Οι άνθρωποι που πανηγυρίζουν για αυτό που θα κατακτήσουν κλέβοντάς το από άλλους, δεν μπορείς να κάνεις σοβαρή συζήτηση. Δηλαδή είναι πραγματικά κρίμα και ντροπή να λερώνεται έτσι ένα σωματείο. Κοίταξε, επιλέγουν αυτή τη στιγμή να βάλουν μια στάμπα στην πλάτη τους ή της ΑΕΚ. Είναι επιλογή τους. Θα το κουβαλούν αυτό για πολύ καιρό. Γιατί ό,τι έλεγαν αυτοί για τον Ολυμπιακό του 8 θα το λένε τώρα όλοι οι άλλοι για αυτούς. Ναι. Δηλαδή, ό,τι και να πεις δεν αλλάζει τα γεγονότα. Και το γεγονός είναι αυτό, ότι το πρωτάθλημα αυτό η ΑΕΚ το παίρνει σε δικαστικές αίθουσες και στα χαρτιά. Δεν είναι ένα πρωτάθλημα που το παίρνει στους αγωνιστικούς χώρους. Είναι ξεκάθαρο. Επέλεξαν να το πάρουν αυτό. Μάλιστα. Θα κουβαλούν και τη στάμπα αυτή στο διενεκές. Δεν είναι ξεκάθαρο. Άκου τώρα τι παιχνίδι παίζεται. Διαβάζω χθες, χωρίς να γνωρίζω την πραγματικότητα, ότι ο Θάνος πήρε καλό βαθμό και δεν παραπέμπεται. 8,3. Από τον παρατηρητή, νομίζω, Γκάιδα Τζι, κάπως έτσι, από τη Δράμα είναι αυτός. Ναι. Περίμενε λίγο όμως. Σημερινή πληροφορία λέει ότι δεν είναι έτσι τα πράγματα. Ναι. Για να δεις τι θα πει, πόσο γρήγορα πιστόλια είναι στην επικοινωνία. Να σου πω κάτι. Άφησε να περάσουν και η πραγματικότητα θεωρώντας ότι δεν θα το ψάξουν. Λοιπόν, το σημερινό ρεπορτάζ δεν το έχω ολοκληρώσει. Ίσως και μέσα στη διάρκεια της εκπομπής έχουμε εικόνα. Δεν, οι πληροφορίες λένε ότι δεν τον βαθμολόγησε καλά τον Θάνο. Γιατί αν το έκανε, πρέπει να πω. Αν το έκανε ο άνθρωπος, δεν έχει σχέση με τη διαιτησία, ο κ. Γκαϊδατζής, και τον παραπέμπει. Μα έκανε τα όρια των οργείων. Θύμισε το σπάθα της παλιάς καλής εποχής. Είναι δυνατόν να μην παραπεμφθεί για αυτά που έκανε. Έμεινε όμως ότι ο Θάνος... Ναι. Κοίταξε, είναι δύο κομμάτια, θα πάρουμε τη σειρά. Η διαιτησία του Θάνου είναι μια διαιτησία... επιστημονική. Δεν είναι παλιά τώρα ο Καζναφέρης πήγαινε στην Καβάλα, δεν έβαζε γκολ ο Ολυμπιακός,
βουτάει ο Αλεξανδρής με το Μίτεφ, πάρ το πέναλτι, τελειώνει το παιχνίδι, το καθαρίσαμε. Τώρα αυτά έχουν περάσει. Τώρα με τα 8 replay στην τηλεόραση, αν και βεβαίως οι τηλεκριτικοί πάντα βοηθούν να γίνεται αυτό που πρέπει. Να είναι καλά ο κύριος Βασιλάκης. Να σου πω δηλαδή ότι σήμερα δεν είναι Τρίτη, είναι Χριστούγεννα. Αυτό μπορεί να σε πείσουν, άμα πραγματικά το χρειάζονται. Η διετσία έχει εξελιχθεί. Δεν κρίνονται αγώνες με ένα πέναλτι. Αυτό θα γίνει σε extreme περιπτώσεις. Τώρα αλλιώς γίνεται το παιχνίδι. Αρχίζει το μάτς το ΆΚΑ, ο Παναθηναϊκός μπαίνει δυνατά. Στο δεκάλεπτο κάνει δύο ευκαιρίες. Αμά τι γίνεται εδώ. Μετά αναλαμβάνει ο Θάνος. Κίτρινη κάτω στον Κουρμπέλη, ο οποίος δεν κάνει ούτε καν φάουλ. Το αμυντικό χαφ του Παναθηναϊκού φορτώνεται με κάρτα στο δεκάλεπτο. Στο καπάκι κίτρινη στον Ινσούα, ο οποίος δεν κάνει και αυτός φάουλ στην ουσία. Πάνε δύο κάρτες, θα τους μαρκάρουν και στην επόμενη όποιος κάνει κάτι είναι κόκκινη. Κάνει μετά κάτι ο Ινσούα, στο 30 πάρ' τον έξω. Ο Τσιγκρίσκι πιάνει έναν αντίπαλο, τον πετάει κάτω στη γραμμή της περιοχής, παίζεται, δεν είναι τίποτα. Ο Βράνιες κόβει με το χέρι, δεν είναι τίποτα. Ο Τσιγκρίσκι ξανά κλωτσάει για κάρτα, δεν είναι τίποτα. Το παιχνίδι έτσι παίζεται πλέον. Με κάρτες στους παίκτες της μιας ομάδας που πρέπει να μαρκάρουν και μετά δεν μπορούν να μαρκάρουν, γιατί η πρώτη κίτρινη κάρτα σε αυτές τις περιπτώσεις πάντα θα είναι ανύπαρκτη. Η δεύτερη θα είναι αληθοφανής, θα είναι λογική απόφαση. Συμφωνάζεται αφού έκανε σκληρό φάουλ. Ναι, αλλά η πρώτη κάρτα που πήρε στο 10, πώς θα παίξει μετά ποδόσφαιρο άλλος, έχοντας μια κάρτα έτσι. Κάτι φάουλ δεν τα παίρνει μια ομάδα, τα παίρνει εύκολα η άλλη. Έτσι γίνεται πια το παιχνίδι με τους διαιτητές. Όσοι καταλαβαίνουν το ποδόσφαιρο έστω και λίγο, από τα πρώτα σφυρίγματα καταλαβαίνουν τι πάει να κάνει σαν αγώνα ο διαιτητής. Και στην περίπτωση του Φάνου την Κυριακή έγινε αντιληπτό νωρίς. Ο Παναθηναϊκός φώναξε λίγο, ο Ουζουνίδης φώναξε και οι παίκτες, η διοίκηση όχι, γιατί τώρα έχει ένα συμβούλιο στη Λίγκα για να αλλάξει και η ποινή για τις αδειοδοτήσεις. Πέρα αυτά όλα συμπτωματικά βεβαίως είναι. Αυτά για τη διαιτησία της Κυριακής. Ο Θάνος παίζει ακόμα, είναι ακόμα στους πίνακες. Θα είναι και του χρόνου τώρα. Εντάξει, κοίταξε να δεις. Αν θες να αλλάξουμε τώρα συζήτηση, δεν μπορεί να ξεκινήσει πρωτάθλημα. Μεθάνο, Καλογερόπουλο, Αρετόπουλο, Κομίνη, Στυλιάρα, Μάνταλο. Δεν υπάρχει λόγος. Εκτός αν δεν συμμετέχει η ΑΕΚ. Δηλαδή, αν διορίσουν και του χρόνου χωρίς ΑΣΕΠ την ΑΕΚ και παίξουν οι υπόλοιποι. Φτάνει, ρε παιδί μου. Φτάνει, δεν πάει άλλο. Δηλαδή, δεν μπορεί να υπάρχει τόσο μεγάλη ξεφτύλα. Είναι αδιανόητο. Τι να καθαρίσει άλλο ο Σαββίδης, τι να κάνει, τι. Να κάνει τι. Τώρα πάμε στο άλλο θέμα, τώρα της επικοινωνίας. Το Σάββατο υπήρχε μια φάση στο Ατρόμητος ΠΑΟΚ, το ξεκίνημα με τον Μαλεζά, ο οποίος βάζει το χέρι μπροστά από τον αντίπαλο, μέσα στην περιοχή. Είναι την ίδια ακριβώς κίνηση, κάνει ο Βράνιες στο 50 στο ΆΚΑ με το σκορ 1-0. Η μια περίπτωση του Μαλεζά είναι πέναλτι και ο ΠΑΟΚ και έπο το γραμμένο και οι διαιτητές και έτσι και αλλιώς και το σμπρώχνουν, και η άλλη φάση με το Βράνιες δεν αναφέρεται πουθενά. Βλέπεις λοιπόν ποια είναι η διαφορά στην αντιμετώπιση των δύο αυτών ομάδων. Στο κομμάτι αυτό της επικοινωνίας είναι το μόνο κομμάτι στο οποίο ο ΠΑΟΚ είναι ξεκάθαρα ηττημένος. Και αυτή η ήττα είναι δίκαιη. Δηλαδή ούτε σε δικαστήριο αυτό παίχτηκε ούτε πουθενά. Δηλαδή είναι 100% σε αυτό το κομμάτι νικήτρια η ΑΕΚ. Την επικοινωνία. Δηλαδή βλέπεις τι γίνεται. Για ίσονο σημασίας έτσι περιπτώσεις, ο ΠΑΟΚ βγαίνει στα σκηνιά. Ότι είναι ο ευνοούμενος, ότι είναι ο δυνάστης, ότι είναι ο χαλίφης, ότι είναι ο έτσι, ότι είναι ο αλλιώς. Όταν κάτι συμβαίνει για την ΑΕΚ, βλέπεις τίποτα. Δηλαδή, δεν στα πρωτοσέλιδα μετά το ΑΕΚ Παναθηναϊκός. Βλέπεις κάτι για το Θάνο. Όχι. Δεν θα δεις. Στο κομμάτι το επικοινωνιακό, εντάξει, είναι καλύτερη.
αυτό είναι ξεκάθαρο, είναι πιο έμπειροι, παίζουν πάρα πολλά χρόνια στο επίπεδο αυτό. Ο ΠΑΟΚ στην ουσία πρώτη χρονιά κάνει πρωταθλητισμό έτσι δυνατά και πήγε πραγματικά να το πάρει το πρωτάθλημα. Οι άλλοι το κάνουν αυτό 100 χρόνια. Είναι στο κομμάτι αυτό πιο έμπειροι και ξέρουν τι πρέπει να κάνουν. Εδώ έχει δημιουργηθεί από την αρχή της σεζόν ένα περιβάλλον ποδοσφαιρικό, στο οποίο εμφανίζεται ο ΠΑΟΚ ως το μίασμα του ελληνικού αθλητισμού αποκαταβολής αθλητισμού στην Ελλάδα. Έτσι εμφανίζεται ο ΠΑΟΚ από την αρχή της σεζόν. Δηλαδή, ήταν στοχευμένο, ήξεραν τι κάνανε. 100% στοχευμένο ήταν, από το ξεκίνημα της περίοδου. Ναι, γιατί από την αρχή έβλεπαν ότι ο ΠΑΟΚ είναι δυνατός. Ο ΠΑΟΚ έκανε μεταγραφές το καλοκαίρι και το Δεκέμβριο και η ΑΕΚ συμμαχούσε με ό,τι πιο βρώμικο υπάρχει στο ποδόσφαιρο. Ό,τι πιο βρώμικο υπάρχει. Όταν ξεκίνησε αυτή η φάση, δεν ήταν μόνο η ΑΕΚ, ήταν και άλλοι μέσα στο παιχνίδι βέβαια, που προσπαθούσαν όλοι μαζί συντονισμένοι να περάσουν την εντύπωση, την κοινή γνώμη ότι ο ΠΑΟΚ είναι το μίασμα του ελληνικού ποδοσφαίρου, είναι η θλιβερή παράγκα. Με τα λεφτά αγοράζουν τους πάντες, τα πάντα και τα έχουν όλα διαβρώσεις, αρρώσεις κτλ. Αυτή η εικόνα περνούσε τέχνη έντος, επικοινωνιακά για τον ΠΑΟΚ. Και κάποια στιγμή φτάνει ο ΠΑΟΚ να δίνει μια αφορμή με μια εικόνα πραγματικά δυνατή που δεν άρεσε στον πολύ κόσμο και εκεί δόθηκε λοιπόν η αφορμή. Είχε δημιουργηθεί όλο αυτό το περιβάλλον που ήταν έτοιμο να δημιουργήσει κάτι αρνητικό για τον ΠΑΟΚ και πήραν αυτή την εικόνα και σε διέλυσαν. Αυτό συνέβη. Ο ΠΑΟΚ υποτίμησε το κομμάτι της επικοινωνίας. Αυτή είναι δική μου έτσι, αυτής αίσθηση, εντύπωση. Το υποτίμησε. Και αν σήμερα την πάτησε σε μεγάλο βαθμό από αυτό το κομμάτι, γιατί δεν έκανε λάθη μόνο ο ΠΑΟΚ, τώρα όταν λέμε λάθη, ό,τι καταλαβαίνει ο καθένας, έκαναν λάθη, μπορεί και μεγαλύτερα, και άλλες ομάδες, αλλά εκείνα δεν τα μάθαμε ποτέ, πνίχτηκαν, πήγαν να ψιλοβγούν, θαύτηκαν, ήταν εκεί αλλιώς το έργο. Εδώ ο ΠΑΟΚ έγινε βορρά σε αυτή την ιστορία, γιατί είχε δημιουργηθεί από την αρχή της σεζόν αυτό το υπόβαθρο. Με το που θα γίνει το παραμικρό, θα τον κατασπαράξουν. Δηλαδή, δες το και σε μεμονωμένες περιπτώσεις, έτσι είναι, ποδοσφαιρικές, έτσι, να μην ξεφύγουν τα ποδοσφαιρικά. Όλη η Ελλάδα συζητάει για το offside του Πέλκα στα Γιάννενα. Ήταν ένα μέτρο offside. Δεν συζητάει κανένας για το offside του Βράνιες στο ΑΕΚ Ξάνθη. Και αυτό είναι ένα μέτρο offside. Για το πέναλτι με τον Απόλλωνα Σμύρνη το παπουτσέλιο που πήρε η ΑΕΚ, ποιος συζητάει? Κανένας. Θα σου πω κι άλλα. Ξεχάστηκε αυτό, ναι. Εγώ σου μιλάω για περιπτώσεις οι οποίες είναι παρεμφερείς. Το offside του Πέλκα στα Γιάννενα και το offside του Βράνιες με την Ξάνθη, το πρώτο γκολ. Στο 10ο λεπτό ο Πέλκας, στο 5ο ο Βράνιες, στην αρχή των αγώνων. Είναι το ίδιο offside. Μην πας πολύ μακριά. Στον τελικό του Βόλου να πας. Εκεί που άκουσες ότι ήταν 3 μέτρα offside. Ναι, ναι. Όλη η Ελλάδα από πέρσι το Μάιο συζητάει για τη διαιτησία που έδωσε τον ΠΑΟΚ ένα κύπελο. Αυτό έχει περάσει ο περίγυρος της ΑΕΚ στην κοινή γνώμη. Το ΠΑΟΚ εκεί πέρα ευνοήθηκε γιατί είναι χαλήφης. Και ευνοήθηκε με ένα διαιτητή ο οποίος δεν αληθορίζει προς αυτόν. Αλλού αληθορίζει ο κ. Διαιτητής, ο Κομίνης. Σε εκείνο το παιχνίδι λοιπόν υπάρχει ένα goal offside, τηλεοπτικό offside, δεν είχε ανάποδη κίνηση. Αλλά υπάρχει ρε φίλε ένα πέναλτι πριν τον γκολ. Το οποίο έχει γίνει στα μάτια του Κομίνη μπροστά και δεν έχει τόσο Κομίνη. Αλλά αυτοί έχουν περάσει στον απλό έτσι κόσμο, σε όλη την Ιφίλιο, ότι σε εκεί τον αγώνα το κατεστημένο, το νέο χαλιφάτο, ο ΠΑΟΚ που πήρε το κύπελλο με τη διαιτησία. Μα υπάρχει πέναλτι πριν τον γκολ. Τον τραβάει μία ώρα ο Σιμόες τον Κρέσπο. Και δεν δίνει το πέναλτι. Σας προλάβανε φωτογράφοι και το έχουν καρέ-καρέ όλο. Και γιατί δεν μιλάει κανείς για το πέναλτι. Και μιλούν μόνο για το site που έπεται τις φάσεις του πέναλτι. Γιώργο μου, θα τα ξαναπούμε. Είναι κλασικό παράδειγμα το οποίο δείχνει πώς μια ομάδα βασιλεύει επικοινωνιακά. Και πώς μια άλλη ομάδα
δεν μπορεί σε αυτό το κομμάτι να παίξει μπάλα. Είναι κάτι που θα διορθωθεί. Να σου ευχηθώ καλό απόγευμα, καλή ανάσταση και θα επιστρέψουμε και θα επανέλθουμε. Έγινε, να είστε καλά. Και εσύ Γιώργο. Αυτά από τον Γιώργο Κουβεντίδη. Πάμε να ακούσουμε το break, το οφείλουμε και επιστρέφουμε για τον επίλογο. Φούλε παιδες οι φίλες και φίλοι, αυτό που σας είπα νωρίτερα συζητώντας με τον Γιώργο τον Κουβεντίδη επαληθεύτηκε. Είναι τρομερό το τι μπορεί να συμβαίνει. Έγραψαν λοιπόν συντονισμένα χθες κάποιοι στο διαδίκτυο ότι ο παρατηρητής του Θάνου ήταν από τη Δράμα, από το σύνδεσμο Δράμας, τον βαθμολόγησε με 8,3, υψηλή βαθμολογία. Το φάγε ο κόσμος. Το γράφουν τόσα site. Ποια είναι η αλήθεια, ξέρετε? Κάτω από 6 η βαθμολογία του παρατηρητή στο Θάνο που παραπέμπεται. Για να καταλάβετε πόσο βρώμικα, για να μην πω άλλη λέξη, για να μην χρησιμοποιήσω άλλη λέξη, λειτουργεί αυτό το βρωμοσύστημα. Αυτή η βρωμιά και η δυσοδεία που δεν λέει να μας αφήσει. Το ερυθρόλευκο που έφυγε από τη μέση και ήρθε το καινούριο χρώμα να σαρώσει τα πάντα. Διοχέτευσαν παντού ψευδός και όσοι το έγραψαν θα πρέπει σήμερα τουλάχιστον να παραιτηθούν. Ότι ο Θάνος πήρε καλό βαθμό, 8,3 λέει από το Δραμηνό, και να, κακώς φωνάζεται. Κάτω από 6 η βαθμολογία παραπέμπεται από τον παρατηρητή του ο Θάνος. Ξέρετε τι θα μείνει στον κόσμο? Μόνο τάκ, ότι έβαλε καλό βαθμό. Το ψέμα θα μείνει. Το ψέμα που πούλησαν δημοσιογράφοι χτες στον κόσμο. Αυτό θα μείνει. Σε αυτή τη σκατοχώρα. Αυτό θα μείνει. Η βρωμιά, το ψέμα και η δυσοδεία. Για να ξέρετε με ποιους έχετε να κάνετε. Με τους πιο βρωμερούς τύπους στην ελληνική κοινωνία. Διέδωσαν τέτοιου είδους ψέμα. Ότι πήρε 8,3 ο Θάνος και, να, και ο Θάνος πήρε 6 και παραπέμπεται. Με αυτό κλείνω. Για να ξέρετε, ξυπνάτε. Ξυπνάτε με την τρέλα μου, ξυπνάτε. Κάπου εδώ τελειώνουμε. Πρώτο Θεός γερή να είμαστε. Αύριο, την ίδια ώρα, στις 2, όπως κάθε μεσημέρι, εδώ στο Λίμπερο, φουλ επίθεση. Είχα και ωραία παρέα σήμερα. Να είστε καλά, γεια σας.